Ήθελα να είχα δύναμη να πω για σε τραγούδι υπόμοιο να μην ακούστηκε ποτέ μέσα στη γη και να πυθώς ολόδροσο στα στήθια σου λουλούδι που να βοδιάζει αιώνια χωρίς να μαραθεί. Ζήσεις Βαγγέλη και χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίζεις τις γνώσεις στο φως και όλοι να λένε ένα σοφός. Ευχαριστώ, σβήνω τα αυτά τώρα, Ναι, άντε πάρει φορά. Έλα. Άντε, αυτό τι, αντιστήν. Ναι, πρέπει να έρθω πιο κοντά. Μπράβο, κύριε. Καλά, εγώ σκοπεύω να ζήσω κάτω. Περάσαμε την κατοχή, τον πόλεμο. Εγώ σκοπεύω να ζήσω 150 χρόνια τουλάχιστον, για να ζήσω και κάποια καλά. Και αυτή της ξενιτιάς, και όταν είπαμε που κάπου θα αρχίσουμε να έχουμε κάτι καλύτερο, μας ήρθαν αυτά. Ωραία είναι, Φωτεινή. Ωραία. Λαμποκοπούρ χρυσά σπαθιά, πέφτουν τουφέ κι ανάρια κι ο Άρης κάνει πόλεμο μανάρτες παλικάρια. Είναι το τελευταίο της Πού κάθομαι? Εδώ το φωτεινό. Πολύ ωραία είσαστε εδώ. Ναι, δεν είμαστε. Σε σχέση με τα προηγούμενα. Τη ζωή μου σημαδέψει, δεν θα περάσει ο φασισμός. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είστε στηριγμένοι στο Κόκκινο στους 105 και 5. Είμαι ο Αλέξης Βάκης και θα είμαστε μαζί για την επόμενη μία ώρα. Να χαιρετήσω αμέσως στο στούντιο έναν αγαπημένο καλεσμένο, που δεν είναι η πρώτη φορά βεβαίως που επισκέφτεται το Κόκκινο. Τον αγαπημένο μας λοιπόν κύριο Βαγγέλη Σακάτο. Κύριε Σακάτο, καλώς μας ήρθατε στο Κόκκινο. Καλώς σας βρήκα, σας χαιρετώ και χαιρετώ και τους ακροατές μας. Έφηβος 90χρονος φίλος μας ο Βαγγέλης Σακάτος, δημοσιογράφος, συγγραφέας, συνδικαλιστής, εκδότης, ένα κάρο ιδιότητες εν πάση περιπτώσει, η ζωντανή ιστορία της ελληνικής αριστεράς. Εσείς έχετε αναλώσει όλη σας την ενέργεια τα τελευταία χρόνια στην αντιφασιστική αρθρογραφία με μαχητικό τρόπο, όπως κάνετε πάντα στη ζωή σας. Είμαι ένας αγωνιστής του εργατικού κινήματος, συνδικαλιστής, διανοούμενος, συγγραφέας, δημοσιογράφος. Έχετε περάσει από 40 επαγγέλματα, έχετε κάνει τα πάντα. Πυρός και σιδήρου. Το θέμα μας, ο φασιστικός κίνδυνος και η άνοδος της ακροδεξιάς και του φασισμού στην Ευρώπη και στον κόσμο είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα. Όχι σημαντικό θέμα, είναι κάτι που αφορά την ύπαρξη και το μέλλον της ανθρωπότητας. Όταν σε μια κοινωνία συντρίψει τον εγκέφαλό της και σπάσει τη σπονδυλική της, τη διανόηση δηλαδή, και σπάσει τη σπονδυλική της που είναι το εργατικό κίνημα, και πέρα μεταβάλλεται σε όχλο. Και δεδομένου όταν το εργατικό κίνημα είναι διαλυμένο, αυτή η κοινωνική δημαγωγία του φασισμού αναπτύσσεται με γεωμετρική πρόοδο. Να κλείσουμε εδώ την εκπομπή, να σας χαρίσω ένα τραγούδι του Μάνου Λοΐζου και του Μανώλη Ρασούλη, που αναφέρεται ακριβώς στην περιπέτεια της αριστεράς στον 20ο αιώνα. Τίποτα δεν πάει χαμένο, δεν το έχετε ακούσει βεβαίως. Το ξέρω βέβαια. Θα ευχαριστήσω εκτός από τον κύριο Σακάτο και τον Γιώργο Μπαλούμη και τη Μαριάννη Πατσελή. Από μένα τον Αλέξη Βάκη, γεια σας και χάρα σας. Εντάξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τελειώσαμε. Τελειώσαμε. Ναι. Πάρτε τα χαρτιά σας, δεν μην τα χάσουμε. Ναι, λοιπόν, πάρε εδώ αυτό το διάβασες εσύ για το νέο εκλογικό νόμο. Δεν διάβασες. Πάρε το σε κόκκινο χρώμα. Θα σε εξετάσει την άλλη εβδομάδα. Ο νέος εκλογικός νόμος, η Ματσαράγκα. Ωραία. Η Ματσαράγκα. Κύριε Βαγγέλη, πάρε εδώ το γράφο της Παπαρίγα, μην το χάσουμε τώρα. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, στάζω να δω τι άλλο έχω να σας δώσω. Θα σου δώσω στο σπίτι εσένα το... Έχω σπίτι. Με συγχωρείς, μιλάμε ελληνικό, έτσι. Ναι. Μην παραξηγηθούμε γλωσσικό. Δεν παρεξηγείται κανένας. Έχουμε κάνει πολλές εκπομπές μαζί. Πάντα
πολιτικό-ιστορικού περιεχομένου, είναι βαθύς γνώστης της ελληνικής λογοτεχνίας και μάλιστα της επτανησιακής παράδοσης. Έχουμε κάνει μια, θέλω να πιστεύω, καλή εκπομπή για τον συμπατριώτη του Κεφαλονίτη, τον Ανδρέα τον Λασκαράτο, τον ποιητή. Λοιπόν, θα αρχίσουμε να τα λέμε με συστηματικό τρόπο. Ένα λεπτό ψάχνω να βρω κάτι, ένα όνομα μέσα και έρχομαι εγώ. Θα πάμε μέσα δηλαδή. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ. Να βρω και κάτι αρχαία εδώ μέσα που θα τα χρησιαστούμε. Εδώ είναι το πρώτο μου άρθρο, δημοσιευμένο στα Ελεύθερα Συνδικάτα, ένα από τα πρώτα μου άρθρα, μάλλον το πρώτο, το 1952. Μια ματιά στα σκλαβοπάζαρα, μια έρευνα στα αεριουργία, στα υφαντουργία της Ιεράς Οδού. Αυτό. Εδώ είναι ρεπορτάζ έξω από τις φυλακές Σαβέροφ, την πρωτοχρονιά του 52. Λοιπόν, εδώ είναι οι μανάδες των μελοθανάτων της δίκης του Μπελογιάννη, διαμαρτυρία μπροστά στο Υπουργείο για να μην γίνουν εκτελέσεις. Και ο νεολαίος ο Σακάτος είναι. Κοίταξε, αυτό είναι το πρώτο μου βιβλίο για τους Κούρδους, το 1959. Και η έκδοση του Ελληνικού Αντιαπηγειακού Συνδέσμου, κοινή έκδοση του Ελληνικού Αντιαπηγειακού Συνδέσμου για τις Ένωσες Κουρδοφιλετών της Ευρώπης, το 1959. Στάρματα, στάρματα, μπρος στον αγώνα, για τη χιλιά κρύβει τη λευτεριά. Και εδώ μαζευόμαστε όλη μέρα, 20-30 παιδιά, 50-60 ήταν τα ετόπουλα στο Αμέγια. Και συνήθως είμαστε 20-30 εδώ. Και στο μπαλκόνι υπήρχε μια ελληνική σημαία. Και έγραφε πάνω ΕΑΜ. Ένας καθοδηγητής του ΕΑΜ έβγαλε ένα λόγο στην πλατεία και λέει, μετά στο τέλος του λόγου του λέει, όποιος κλέψει γίδα, προβατίνα ή γελάδα έχει ντουφέκι. Η δε προδοσία θάνατο με τα βασάνου. Και αυτό μου έκανε εντύπωση, ας πούμε. Και σε λίγο όταν αρχίζει να οργανώνεται το ΕΑ, μαζεύω εγώ τα παιδιά κατά την καρδιά της ζώνας μου που ήταν πάνω σε μια στέρνα εκεί με πετόνιση αυτή, μια τρίριζη καρύδια, και οργανωνόμαστε, μόνοι μας αυτοοργανωθήκαμε ως αετόπουλα στα κομιτάτα και μπήκαμε υπό την αυτή της ΕΠΟΝ. Πόσο χρονών? Ήμουνα 13 χρονών εγώ τότε. Ήμουν αρχηγός. Κυκλοφορούσαμε με ιταλικές ξυφολόγες στη μέση και με ψευτοτούφεκα. Είμαστε εκεί πέρα στο χωριό και όταν εγχωρείται σε εκδηλώσεις πηγαίναμε εμείς παρέλαση και τους υποδεχόμαστε. Κυρίως πληροφορίες δίναμε και κάναμε διάφορες δουλειές καθ' υπόδειξη και αυτή των μεγάλων της οργάνωσης του ΕΑΜ. Θα πας στην Αγία Θυμιά, θα περάσεις από το φυλάκιο, είσαι μικρό παιδί, δεν θα σε ψάξουνε, φορώντας μια τραγιάσκα. Και θα μπεις μέσα στον Ελαιώνα που είναι δεξιά του δρόμου και θα βρεις έναν άλλον που θα φοράει και αυτός μια τραγιάσκα. Και θα του πεις, θα σου πει αυτός, γεια σου φίλε, τι κάνεις, αλλάζουμε τα καπέλα μας. Και θα τα αλλάξετε. Και θα το πάρεις αυτό και θα έρθει. Εγώ το μεταξύ έχω ρωτήσει την μάνα μου. Της λέω, μάνα, τι θέλουν οι αντάρτες? Και μου λέει, την κατάργηση της εκμετάλλευσης ανθρώπου από άνθρωπο. Αυτό το έδεσα εγώ κόμπο
και μέχρι σήμερα δεν το κατέληψα, ας πούμε. Τη λευτεριά στα ύψη, τη λευτεριά στο θάνατο, τη λευτεριά στον άδη. Και απ' εκεί τ' άλλα είναι καλά, απάνω ή κάτω ο κόσμος. Ήμουν μοναχογιός με στις 4 κορίτσια, σχετικά εύπορη η οικογένειά μου και ο αγρότης ήταν όλοι, αλλά σχετικά με άλλους είμαστε σε κάπως καλύτερη αυτή θέση και ήμουν πολύ χαϊδεμένος. Πολύ χαϊδεμένος. Όλη μέρα με κυνήγαγε η μάνα μου, Βαγγελάκι μου, έλα να φας, να πιεις το γαλατάκι σου, Βαγγελάκι μου, έλα να φας το αυγό σου, Βαγγελάκι μου, έλα να φας το ψητό σου. Και εγώ δεν είδα τίποτα. Το μόνο που έτρωγα ευχαρίστως ήταν αρμινές σαρδέλες. Και έπινα και κρασί. Κάναμε πολύ κρασί, είχαμε 6 ειδών κρασιά κάναμε. Και μάζευα τα πιτσιρίκια, εγώ τα φεύγανα για τα χτήματα οι γονείς μου. Και τα πότιζα κρασί με ποτήρια του νερού. Και περπατάγαμε με τα 4 τα πιτσιρίκια. Πότε αποφασίσατε ότι είστε άθεος? Από τα 7 μου χρόνια. Έτσι τα καλά καθούμενα. Οι γριές μας είχαν, τα παιδιά μας είχαν ρημάξει ψυχικά με τις αφηγήσεις τους περί δαιμόνων. Έλεγε η νόνα μου, και έρχεται ένας κατακαημένος σκυλάτσος, ήταν ο διάολος, μεταμορφωμένος σε σκύλωνα. Ξέρω εγώ. Ναι, λοιπόν, μας είχαν τρελάνει με τη δαιμονολογία οι γριές. Αλλά στην κατοχή, καθόμαστε οι τσοπαναρέοι αυτοί μετά, μέσα στο νεκροταφείο πάνω στα μνήματα. Και έτσι απελευθερωθήκαμε πλήρως από το φόβο των βρικολάκων. Αλλά από 7 χρονών εγώ δεν ξαναπάτησα ούτε σε εκκλησία του πουθενά. Τα χαρτιά του μπάρμπα μου ήρθαν στην Αμερική ήτανε όλα τα ποίηματα για όλα τα πρόσωπα της Ελληνικής Επανάστασης και όλα τα ελληνικά δημοτικά τραγούδια. Τη συλλογή του πολίτη και πολλά χειρόγραφα καλλιγραφημένα με καλλιγραφία καλλιτέχνη. Εκείνη τη χρονιά εγώ είχα μια πνευμονία και σύντομα μπήκα σχολείο 2 μήνες, 1 μήνα. Εκείνο τον χρόνο έμεινα όλο στο κρεβάτι και ο πατέρας μου διάβασε τίποτα βιβλία εκεί και άρχισα εγώ και διάβασα όλα τα χαρτιά του μπάρμπα μου του Αμερικάνου, του σπουδάζουμε ως φιλολογία, όλα τα ποίηματα και όλα τα τραγούδια και είναι όλα μέσα στο κεφάλι μου μέχρι τώρα. Μέχρι διαλόγους του Κιουταχή με τον Περαϊσκάκη στην Καθαρέβουσα. Χρόνια λογοτεχνικός συνεργάτης Deutsche Welle στη Γερμανία, ό,τι χρειαζόμουν να τσιτάρω, και να μου διαβάσει 6 χρονών παιδί. Λοιπόν, το ποίημα αυτό αφορά ένα ιστορικό γεγονός του 1620, δεν είμαι τόσο σίγουρος, το 1600 είναι, αλλά δεν θυμάμαι την πιο μικρή χρονολογία. Και είναι ένα τραγικό γεγονός και δείχνει τη θέση της γυναίκας εκείνη την εποχή και μάλιστα το αφιερώνω το έργο μου αυτό στις γυναίκες και στην καταπίεση που έχουν υποστεί από την Πατριαρχία, από καταγωγής της Πατριαρχίας. Ναι, και αρχίζει το ποίημα του Μαρτινέκου, το οποίο εγώ έχω κάνει διάλογο, το έχω διασκευάσει σε θέατρο. Αρχίζει με τα εξής. Την εποχή που η αρχοντιά τον τόπο τυραννούσε και έκλαιγε η μαύρη Ζάκυνθος που στο ζυγόνε ζούσε, τότε ήταν άρχοντες σκληροί και τύρανοι μεγάλοι που έκαναν τη φτωχολογιά να σκύβει το κεφάλι. Δελίγματα της φενετιάς που έκανε εδώ πέρα να ζουνε με τον ίδρωτα της φτώχειας κάθε μέρα. Καλή μας όρεξη. Καλώς ήρθατε και Θα το βάλω μέσα. για να ελπίσουμε να επιβιώσουμε και να περάσουμε από αυτή τη λέλαπα η οποία είναι πρωτοφανής στην ιστορία της ανθρωπότητας. Σε τέτοια χτύπαμε, δεν ξέρω αν υπήρξε δεύτερη. Πού θα πάνε τα κορίτσια? Μας τραβάει τώρα. Ξέρω εγώ, εκεί θα φάνε. Εκεί φάτε καλύτερα, γιατί εκεί πάνε διάφορα πράγματα. Να σου πω, βάλουν λίγη σαλάτα, ας πούμε, από αυτά. Ένα είναι ωραίο το φαγητό, αλλά θέλει αλάτι. Βάζει σαλάτι, ωραία Φαγγέλη. Αφού δεν είναι αρχικό το αλάτι.
Δεν μπορώ να βάλω, θα κάνω το φαγητό. Είναι φεμινιστικό τώρα να με αφήσεις να βάλω σαν να τι θέλω. Ροντάει ο Όλυμπος κι αστραφτηγιώνα, μου γκρίζουν τα γραφά σε τη στεριά. Σταρβατά μπρος στον αγώνα, για τη χιλιά κρύβει τη λευτεριά. Λοιπόν, εδώ είναι ο πατέρας μου στρατιώτης στα Γιάννενα το 16. Ήταν αγγελιοφόρος μεραρχίας. Και αγγελιοφόρος ήταν και η αδερφή μου η Μαρία στη μάχη του Μακρυγιάννη, που ο άντρας ήταν ο διοικητής. Ο Γιάννης ο Κυριακίδης, ο διοικητής του Ελλάς στη μάχη του Μακρυγιάννη. Και το 49, ήμουν 19 χρονών, υπήρξα αθλητής της Ελληνομαχικής Πάλης, μέλος του Πανελληνίου Γυμναστικού Συλλόγου, της ομάδας πάλης του Πανελληνίου Γυμναστικού Συλλόγου, και πήρα μέρος στους Πανελληνίους Αγώνες Πάλης εκεί. Δούλευα στο εργοστάσιο αμπαξομπάτων αυτοκινήτων, ο Αβραάμ. Και το βράδυ πήρα στο νυχτερινό γυμνάσιο. Λοιπόν, εκεί σε αυτό το εργοστάσιο που πιάναμε από παλιά αγγλικά φορτηγά, ας πούμε, εγώ δούλευα γυμνός με ένα σόρτς, ξυπόλυτος και γυμνός με ένα σόρτς, και με λέγανε ο Βαγγέλης ο Ταρζάν. Είμαστε πολλοί Βαγγέλιδες, καμιά μηδαριά είχε το εργοστάσιο εργάτες, είμαστε 5-6 Βαγγέλης. Ποιο τα Βαγγέλη θες, το Βαγγέλη τον Ταρζάν. Και πήγε μέρα έτσι νεολαίο, καλό γεροδεμένο να πούμε, και με τράβηξε στην πάλη. Την πρώτη χρονιά πήγα, έχω πάρει δεύτερο πρωτάθλημα. Μετά κάθε χρόνο ερχόταν και μου κόλλαγε. Βαγγέλη, έλα στους προκριματικούς να πας μέσα στους Πανελληνίους Αγώνες. Εγώ εν τω μεταξύ έμπλεξα με το κίνημα και με τη δημοσιογραφία, και όλη μέρα μέσα στα τυπογραφία εκεί, τσιγάρα και καφέδες κλπ. Και δεν γυμναζόμουν. Και του λέω έτσι, γύμναστος, τι να πάρω μέρος. Σαν λιγόνι στα δυο σου ματάκια γλυκιά Κατερίνα, δεν ξεχνώ το γλυκό το φίλι σου, όμορφη μου τσαχπίνα. Πού είναι μωρέ Βαγγέλη, το θυμάσαι? Που μου έδωσες τροπολί στο σκοτάδι και με γέμισες με το γλυκό και απαλό σου το χάδι. 60 χρόνια είμαστε μαζί. 60 χρόνια, δεν είμαι λίγα. Πάμε στα 61. 61 χρόνια θα γίνουν. Πω. Κύριε Σακάτε, ο έρωτας έχει μια επαναστατική πλευρά. Ο έρωτας είναι το άπαν για την ανθρωπότητα. Και λέω εγώ ότι το AIDS κατέστρεψε τις ερωτικές σχέσεις των ανθρώπων, και τώρα το ιός καταστρέφει τις κοινωνικές σχέσεις. Θα κάτσεις 3 μέτρα απόσταση και να μην διαδηλώσεις μαζί, και για να μην δεις έργο μαζί, και για να μην πας με τη γυναίκα, για να μην πάει η γυναίκα με τον άντρα. Πώς διάλογο θα διατηρηθεί το είδος, ας πούμε, και θα διαιωνιστεί. Έκαψα το φαγητό μου χτες. Πώς και έτσι? Γιατί το βάλα αυτό και κατέβηκα κάτι να κάνω κάτω και ξεχάστηκα και φωνάζει το εδώ το φαγητό. Εγώ ήμουν μέσα και μου μύρισε, ήμουν στο γραφείο μέσα και μου μύρισε. Αλλά είχε κάνει αυτό κάτω, είναι όμως πολύ οντόστιμο. Εγώ έχω ένα κομματάκι και ήταν εξηγημένο. Δεν πρέπει να κατορθώσω γιατί δώστε το εμένα, δεν το αναγγίσω. Και απ' τις ίδιες πύλες μέσα πριν το φανταστείς, ο Σουλτάνος Καβαλάρης μπήκε ο χαλαστής, ο της Παναμάς. Εσύ με τα λεφτά έτσι αλλιώς έχεις τέτοια σχέση. Ανοίγεις το παράθυρο, τα ρίχνεις απ' έξω και τελειώνεις. Έτσι είναι βολικό αυτό. Δεν κάνει κουμάντο καλό? Όχι. Κάνω καμιά φορά. Όχι. Να σκεφτείς τώρα εδώ, φέραμε αυτό το παιδί που σου λέω, ένας Αλβανός εδώ που και έκανε, ξέρω εγώ τι, κάτι ψηλοδουλειές.
Και του λέει ο Βαγγέλης, του δίνει ένα 20άρικο. 20άρικο. Όχι 50άρικο του δώσεις, έχεις να δώσεις ρέστα. Ναι, του λέει αυτός, πόσα θέλεις, 40, δηλαδή κρατάει 10 για τον εαυτό του. Ναι, δώσε 35, λέει ο Βαγγέλης. Ο ίδιος του πήρε δεκάρικο. Καλά μου τώρα. Όχι, αυτό είναι χαρακτηριστικό. Ο ίδιος του ζητάει ένα δεκάρικο, το φάνηκε αρκετό το 10, εσύ του λες 15. Καλά του λέω. Και τώρα είναι που λέει, πολλά είναι. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ πολύ. Αυτός πάντως πιάνει τα χέρια του. Καλά, δεν λέω ότι δεν πιάνει τα χέρια του και ότι δεν είναι εντάξει, δεν το λέω αυτό. Εντάξει, εγώ του έδωσα και παραπάνω τάλιο σιγά τώρα. Τι είναι αυτά, μεταλλεύομαι εγώ τους εργάτες. Τι είναι αυτά. Τι είμαι εγώ, ποιος είμαι. Το σπίτι το δικό μας ήταν πάντοτε ανοιχτό. Έτσι το θυμάμαι από παιδί καταρχήν. Ξόριστοι που είχαν βγει, φυλακισμένοι, ξέρω εγώ. Ήταν πάντοτε κάποιος στο σπίτι μαζί μας. Και η μάνα μου είχε και την αυτή, όταν για να μην τους προσβάλλει κάποιος νέο όπως ο Ρωμίλη και τον Γιώργο, τους έβαζε τα τσιγάρα στην τσέπη. Δεν τους έδινε τσιγάρα, τους έβαζε στην τσέπη για να έχουν. Είχαν βγει από τη φυλακή. Ο ένας είχε φάει και πολύ ξύλο μάλιστα. Γνωριστήκαμε βέβαια γιατί και ο πατέρας μου ήταν τροτσικιστής, από εκεί ήταν η γνωριμία μας. Στους νέους πρωτοπόρους. Ναι. Είχατε μεγάλες εκδρομές. Στη νεολαία που γινόντουσαν εκδρομές και πήγαινα τότε. Είχαμε φτιάξει μια νεολαία τροτσικιστική και μαζεύαμε εμείς πιο πολύ κόσμο από την ΕΔΑ. Ναι, ναι. Αυτό που σας έλεγα ήταν περισσότερο το αγωνιστικό κομμάτι. Ναι, όχι, ναι, και αυτό βέβαια, αλλά όχι τόσο μόνο αυτό, ας πούμε, ήταν αυτό που μας. Εγώ είχα κάνει ένα γάμο πριν το Βαγγέλη. Ζωντοχύρα δεν παντρεύτηκα, 18 χρονών ζωντοχύρα. Ο οποίος κράτησε μόνο 6 μήνες και χώρισε. Ήτανε συνδικαλιστής οικοδόμος και ξέρω εγώ τι, αλλά εντάξει, εγώ συμπεριφορά που δεν δέχτηκα και σε 6 μήνες τελείωσε το θέμα. Γνωρίστηκα με τον Βαγγέλη μετά και δεν έλεγα τίποτα στο σπίτι, αλλά είχαν πονηρευτεί και ο μπαμπάς και η μαμά. Δεν βρίσκανε δουλειά από ό,τι ξέρεις κι εσύ. Οι αριστεροί από μακρόνισο ή από εξορίες, φυλακές κτλ. Δεν βρίσκανε δουλειά και όλοι που φτώνανε στην οικοδομή. Εκεί όμως κυριαρχούσαν στα ελληνική. Ο πατέρας μου λοιπόν προσπαθούσε να τον πάρει. Ο πατέρας μου δεν έβρισκε καθόλου δουλειά, δεν είχε. Γιατί τον κυνηγούσε εκτός την αντίδραση εδώ την ελληνική και τα αυτά, είχε και τους σταλινικούς που τον κυνηγούσαν. Λοιπόν, δεν τον παίρνανε σε μεροκάμα. Ναι, αλλά μου επιτρέπεις να πω στον πατέρα σου. Εντάξει, μόλις τελειώσει γιατί τον αδικείς πολύ. Εσείς τον ερωτευτήκατε με τη μία, το Βαγγέλη? Ναι, με τη μία, βέβαια. Μου ήρθε στο δωματιάκι που είχα στην Καλυθέα. Στην ταράτσα πάνω. Είμαι σε ένα δωμάτιο, σε μια ταράτσα πάνω. Και ήθελα έτσι να τα γνωρίσω καλύτερα αυτά, αλλά αρχίζαν η μάνα μου. Εκεί είναι μια φωτογραφία. Η οποία ήταν. Τότε που παντρευτήκαμε. Τα πιάνε τα πράγματα. Το Βαγγέλης σε πολλά πράγματα είναι αγαθός με την έννοια δεν έχει πονηριές. Μου άρεσε παραδείγματος χάρη αυτή του. Καταρχήν έλεγε τα ποίηματά του. Ήτανε τρυφερός, έτσι, καλός. Και η αγωνιστικότητα που είχε και το τρέξιμο που έκανε, πράγμα που έκανα και εγώ μαζί του μετά όλα τα χρόνια. Δεν σας έχει χορέψει δηλαδή? Έχουμε χορέψει κάνα βαλσάκι όταν ήμασταν στα νιάτα μας. Κανένα ταγκό. Μετά έμεινα στάσιμη με το Βαγγέλη. Πολλά πράγματα δεν έμεινα με το Βαγγέλη. Δεν ήταν του γλεντιού άνθρωπος. Έμαθα άλλα όμως. Δεν έφαμε αυτά, αλλά έμαθα άλλα πολλά.
μεγάλωσε σε ένα σπίτι που όλοι οι τροτσκιστές και αυτοί που εκτελεστήκαν από την όπλα και λοιπά πέρασαν από το σπίτι του. Και από τους Γερμανούς. Από όποιους. Είχαν περάσει από εδώ. Πατέρας ένας τέλεχος παλιό από το αρχείο, από το 20. Ο πατέρας μου όταν πέρασε ο Τρότσκι με το καράβι πηγαίνοντας στη Γαλλία την ισθμό της Κορίνθου, ήταν φρουρά οι τροτσκιστές και ήταν και ο πατέρας μου μέσα για να μην κάνουν επίθεση στα ελληνική να το σκοτώσουν. Ξέρεις, η μάνα μου ήταν πολύ αγωνίστρια και ετοιμόλογη. Πολλοί ήρθανε γραφές αστυνομίας στο σπίτι, να πούμε, ζητάνε τον πατέρα μου. Και της λέει, είχε μια φωτογραφία του Μάρξ είχαν αυτή. Και λέει, ποιος είναι αυτός, μωρή? Ο πεθερός μου, λέει εκείνη. Να μην κουμάρεις πολύ. Πόσο? 2 μέρες. Ένα πακέτο, τσιγάρα. Ναι. Τι να σου πω τώρα. Άστο. Μην πες ό,τι θέλεις, ό,τι νομίζεις. Δεν υπάρχει θέμα. Δεν είμαι εγώ σπορά της τύχης, πλαστουργός της μιας ζωής. Εγώ με τέκνο της ανάγκης και όριμο τέκνο της οργής. Συνελήφθη ο Ευάγγελος Σακάτος, το γράφεις? Ναι. Συνελήφθη ο Ευάγγελος Σακάτος ετών 42. Ούτως κατηγορείται ότι ανέπτυξε έντονον κομμουνιστικό δράση, συνεργαστής με άλλους σοδομοειδεάτας του παράνομου μηχανισμού του ΟΥΕ. Συλλαμβάνομαι για παράβαση του 509, λίγο πριν στρατευτώ, για παράβαση του 509 ως αρχηγός και οδηγός του ομίλου της ΕΠΟΝ, όμιλος Μελογιάννη, που υποτίθεται ήταν ένας όμιλος που είχε συσταθεί προς τιμήν του εκτελεστέντος Μελογιάννη. Άσχετος με την περίπτωση αυτή, φτιαγμένη όλη η ιστορία αυτή του διωγμού μου, και είμαι 22 ετών και με παρουσιάζω στέλεχος, σημαντικός στέλεχος του ΚΚ, αλλά 22 χρονό παιδί, τι σημαντικός στέλεχος να είναι. Και η απογευματή είμαι και 42, με μεγάλες 20 χρόνια, για να είμαι σοβαρός στέλεχος. Να κοιμάσαι με κάτι αρωραίος τέτοιος και να σου δίνουν το δάχτυλο, να σου δαγκώνουν τα αυτή. Ξέρω εγώ, έγινε μια εξέγερση στη φυλακή μέσα, που αφορμή το συσίτιο. Ήμουνα μέσα σε μια φυλακή, ο μόνος πολιτικός κρατούμενος, 40 φαντάροι φυλακισμένοι, άλλοι για ποινικούς λόγους και άλλοι από αυτοκινηστικά δυστυχήματα. Μεταξύ των οποίων και ο οδηγός μου, γιατί εγώ ήμουν τεχνικός διαχειριστής. Τότε κάνανε τους αριστερούς, τους κάνανε διαχειριστές, συντιστές, τεχνικούς διαχειριστές κλπ. Και μετά τους βγάζανε εγκλήματα και τους πάνε φυλακή για κατάχρηση. Εγώ έχω ζήσει στις στρατιωτικές φυλακές Ιωαννίνων καταστάσεις τρομερές, άγριες. Είχα φτιάξει θέατρο μέσα στη φυλακή και ερχόταν και οι σκοποί τη νύχτα και βλέπανε έξω από τα παράθυρα, από τα σπασμένα τζάμια. Βλέπανε. Λοιπόν, και μάλιστα έχω και τα χειρόγραφά μου εδώ από τα μονόπραχτα που πέσαμε εκεί. Σε ένα παπόρο μέσα, σε ένα παπόρο μέσα, σε ένα παπόρο μέσα μας εμπαρχάρανε. Γαλέτες παξιμάδια, γαλέτες παξιμάδια, γαλέτες παξιμάδια μας ετρατάρανε. Στην Κέρκυρα μας πάνε, στην Κέρκυρα μας πάνε, στην Κέρκυρα μας πάνε να μας κρεμάσουνε. Μα εμείς θα τραγουδάμε, μα εμείς θα τραγουδάμε, εμείς θα τραγουδάμε μέχρι να φτάσουμε. Κολυμπάω και κολυμπάω χιλιόμετρα. Αλλά τώρα επειδή είχα πρόσφατα βγει από το νοσοκομείο
με πνευμονικές, λόγω πνευμονικών αιτιών. Πάντως είναι πρόκληση σήμερα η θάλασσα, μπορεί να κάνω... Να κάνουμε το σόβρακο. Να κάνουμε το σόβρακο πάλι. Όχι και κάνουμε το σόβρακο. Άμα με προκαλεί. Δεν έχεις και... Η πρόκληση. Η Χούντα είχε έρθει πάνω μου εδώ στο δημοψήφισμα του Βατακού για τη Δημοκρατία του Παπαδόπουλου. Είχε έρθει και με τη μικρή μου αδερφή που είναι στην Πάτρα, που πέρασε στην Πάτρα, να ψηφίσουν. Και τους πλησιάζει ο χαφιές του χωριού και τους λέει: πρόσεξε κυρία Μαρία, κυρία Ρεγκίνα, μην μας εκθέσεις το χωριό μας και δεν πρέπει να υπάρχει κανένα όχι. Να ψηφίσετε ναι, γιατί διαφορετικά θα έχει συνέπειες. Και ο μικρός γιος μου θέλει να φύγει για σπουδές στο εξωτερικό, θα έχει προβλήματα και δεν θα φύγει. Και πάει η μάνα μου μέσα και ψηφίζει μαζί με την Αγγελική, την αδερφή μου, και βγαίνοντας ακουμπάει πάνω στην κάλπη και λέει: ακούστε εδώ, τα δύο όχι που θα βρεθούν εδώ μέσα είναι το δικό μου και της κόρης μου. Έτσι είναι η δημιουργική τρέλα που έχουν οι κεφαλονίτες. Δημιουργική τρέλα. Πολύ τρέλος, πολύ τρέλος. Η κεφαλονίτης είναι μια ξεχωριστή περίπτωση. Και το πνεύμα το επαναστατικό που είχε δημιουργηθεί το καιρό της κατοχής της Βενετσιάνικης και μετά της Αγγλικής έπαιξε ένα ρόλο. Δημιούργησε αυτή το κίνημα των ριζοσπαστών, το οποίο ήταν ένα αξιόλογο κίνημα. Πού είναι η γυναίκα αυτή? Τα βλέμματα της διεθνούς κοινής γνώμης έστρεψε πάνω της η κεφαλονίτισσα Αναστασία Γερολυμάτου. Είναι αθλήτρια ιστιοσανίδας, μέτρα 81 χρόνια ζωής και με τη σανίδα της κατάφερε να κάνει την απόσταση Κεφαλονιά-Κιλίνη σε μόλις 6 ώρες, μπαίνοντας στο βιβλίο των ρεκόρ Guinness. Τέλος καλά, όλα καλά, ναι. Τέτοιο δεν έκανα ποτέ. Πώς. Κοίτα από την Κιλίνη εδώ, Όχι, εδώ είναι η Κιλίνη. Θέλω να πάω να την γνωρίσω. Είναι κι αυτή σαν και εμένα, διψάει για ζωή. Απίθανη είναι. Νομίζω ότι με εντάξει. Ναι, είσαι κούμπλος. Προς ο τάτος, με κρίνετε. Μόνο εδώ, Βαγγέλη, εδώ έχεις... Δεν πειράζει αν είναι μαύρη κάλτσα από κάτω. Δεν χρειάζομαι κάλτσα σας. Κοίτα, είναι ταιριαστό και το τέτοιο, αυτό το έχει πάρει η Ναταλία, το έχει στείλει από Γερμανία, το έχει φέρει. Για τις πολλές τσέπες, δημοσιογραφικό. Πολεμικός ανταποκριτής. Το συναίσθημα είναι απερίγραπτο, τόσο απεραντοσύνη, τόσο φτερογίζει η ψυχή σου, φτερογίζει η καρδιά μου, τουλάχιστον περιγράψω για μένα, έτσι. Μου δίνει τόσα πολλά, ξεχνάω να γυρίσω. Η ταχύτητα, τα κύματα, εκείνο το χλιαρό νεράκι που σε χαϊδεύει, τόσα απλά. Είναι πανέμορφο, πανέμορφο. Ή και όπου οι χελώνες, ή εκείνα τα δελφίνια που σε πλησιάζουν τόσο κοντά και θέλουν να παίξουν και αυτά μαζί σου. Είναι απερίγραπτο. Δεν υπάρχει όντως άλλη γυναίκα στον κόσμο με αυτή την ηλικία να κάνει αυτό το σπορ. Και λόγω αυτής της γυρατιάς, τα πολλά τα χρόνια. Ο κύριος Σακάτος είναι 10 χρόνια πιο μεγάλος. Σόπα. Είμαι 90. Ωστόσο, να μην σε ματιάσω, παιδί μου. Πάντως, αν δεν είχες εδώ το παουλάκι, θα ήσουν μια χαρά παιδί. Δεν γίνεται. Κατά τα άλλα, είσαι να βρεις γυναίκα.
Μια φορά την ημέρα τρώω κάνοντας το καθήκον, όχι για να απολαύσω. Οπότε μέχρι έχετε ακόμα περιθώριο πολλά χρόνια. Έλα θες, ναι. Πήγατε από εδώ στη Γιλήνη ή από την Γιλήνη? Από Σκάλα Γιλήνη. Από Σκάλα Γιλήνη. Πόσα χιλιόμετρα? 18 μίλια. 18 μίλια. Ναυτικά μίλια. Σας είδα στη τηλεόραση τότε. Γεια σας. Χάρηκα πάρα πολύ που είδαμε, παιδί μου, τι να σου πω, είσαι και εσύ πρωτότυπο μεγάλο, τεράστιο. Έτσι πρέπει, λίγο να δυνατήσεις όμως, γιατί είναι κρίμα τέτοια προσωπικότητα να έχει κοιλιά. Όχι για να έχει για την υγεία μας. Εγώ τρώω μια φορά την ημέρα, αλλά πρέπει να ξέρω κάτι γίνεται. Μεγάλη ακινησία έχω, κάθομαι και γράφω, ναι. Γράφω και μελετάω 20 ώρες το 24ωρο. Μπερδε και μπερδε και μπερδεμένον με έχεις στα κάτσαρα σου τα μαλλιά περιπλεγμένον με έχεις. Ο μπαμπάς σας χάρηκε που ερωτευτήκατε έναν τροσκιστίας αγωνιστή. Με κατηγορούσε ότι είμαι γυναικάς. Με κατηγορούσε ότι είμαι γυναικάς και να μην με πάρει. Λοιπόν, και εμένα μου λέει. Γιατί είχε κάποιες αποφάσεις? Γιατί ήμουν γυναικάς, θα τις έκανα απιστίες. Όχι, αλλά πώς Το συμπέρασμα, πώς το έβγαλε όμως αυτό? Από πού? Ξέρω εγώ, είχα κάτι φιλαναλίτσες γύρω που με ήξεραν. Είχα, νορμάλ. Δεν είχα πολλές μαζί, είχα μία, δύο. Λοιπόν, και το ξέρανε, ο Λουκάς το ήξερε και το είχε πει του πατέρα σου πέρα. Ποιο ήξερε ο Λουκάς? Σε σχέση με την Ατζελίνα, διάφορες. Ναι. Ο πατέρας της ήταν στη Αμάνα του Χίλη, στο Λονδίνο, γενικούς. Και συγκρόμαστε, άλλοι. Διαμάχη ήταν γύρω από τα πολιτικά, ας πούμε. Αλλά και εσείς πήρατε μέρος. Εγώ δεν ανακατηγορούμαι πολιτικά μαζί του. Δηλαδή δεν έπαιρνα το μέρος του ενός ή του άλλου. Αλλά ο Βαγγέλης, ο πατέρας μου ήταν μαλακός άνθρωπος, έτσι. Εγώ τον πατέρα μου δεν τον είχα ακούσει μία φορά να βλαστημίσει. Μία φορά, ποτέ. Αυτός βλαστημάει συνέχεια. Θα πάμε στην εκκλησία στο γάμο. Θα πάμε στην εκκλησία, η Άννα δεν φοράγε ούτε καν. Ούτε ένα μικρό πέπλο φοράγε, ούτε γυφικό δεν φοράγε. Ένας γέρος παπάς μας ευχήθηκε, μας συνεχάρει για τη σεμνότητά μας και την ταπεινότητά μας. Ο παπάς είπε, λέει, πρωτού αρχίσω το μυστήριο πρέπει να συγχαρώ το ζευγάρι για την ταπεινότητα και τη σεμνότητά του και την ταπεινότητά του. Λοιπόν, οι παπάδες βγάλανε κάτι. Εδώ μεταξύ, ο κουμπάρος μας ήταν ο ταμπίας του ΚΔΚ, του παράνομου κόμματος της Τέταρτης Διεθνούς. Και μου λέει, Βαγγέλη, δεν έχω λεφτά για να πληρώσουμε τους παπάδες και λοιπά. Θα πάρω από το ταμείο του κόμματος και θα τα βάλω στις 15 που θα πληρωθώ. Λέω, πες το στην Κεντρική Επιτροπή αυτό. Και παντρεύτηκα δηλαδή με λεφτά από το ταμείο του ΚΔΚ. Δανεικά πήρε ο κουμπάρος. Λοιπόν, οι παπάδες του έγιναν τόσο κόσμο και λοιπά, χωρίς να μας ρωτήσουν εμάς τίποτε. Ανάψανε όλα τα σπολιελαίους, αυτά, 2-3 παπάδες ψάλανε εκεί πέρα. Και στο τέλος πάει η πεθερά μου με τον κουμπάρο να πληρώσουνε και λέει ο παπάς εκεί που έκανε τον λογαριασμό, λέει τόσο εκείνο, τόσο το άλλο, 1.500 ράχμες, ένα πόσο μεγάλο. Λέει η πεθερά, πάρτε 300 τώρα. Και ο γαμπρός είναι δημοσιογράφος, θα σας ικανοποιήσει και δια του τύπου. Ευχαριστούμε, εντάξει.
αλίμονο σας τύρανοι θεοί παπάδες διάκοι, σαν θα ροδίσει μια ναυγή η πιο τραγή του κόσμου. Και μες στο φως της στο πολύ την όμορφη της λάμψη, χαθείτε από το πρόσωπο της όμορφης της γης μας, που τώρα το μολύνεται σκοταδιστές ταρτούφοι, οδυνηρά συμπλέγματα βλαμμένης φαντασίας. Την άλλη μέρα του γάμου μου διώχτηκα από την Ιερά Σύνοδο για εξύβριση όλων των θρησκειών δια του τύπου. Έχετε πολύ νέος αντιμετωπίσει δικαστικές διώξεις, λογοκρισίες, τριβόλους. Είμαι ο τρίτος από το 1821 που έχω διωχθεί από την Ιερά Σύνοδο. Είναι ο Καΐρης, είναι ο Λασκαράτος. Ο Ανδρέας ο Λασκαράτος, ο πατριώτης σας. Ναι, και εγώ ο τρίτος. Λοιπόν, πάρω ένα τηλέφωνο. Ναι, και το συνεργάτη μου εκεί στην πρωτοχρονιά, τον δικηγόρο της εταιρείας, ας πούμε, το Λουκέρι, και του λέω, ρε Γεράσιμε, νιώπαδρος σήμερα, άρθω κάτω σήμερα ένα πλέφτο. Μου λέει, μην εμφανιστείς από εδώ γιατί έχει πλακώσει όλη η ασφάλεια και σε περιμένει. Μου λέει, έχει πιάσει τα υπόγεια, τα υπέργεια, τα σασέρα, όλα τα πατώματα κλπ. Του λέω, γιατί ρε Γεράσιμε, λέει, δεν ξέρω, πάρε αργότερα ίσως μάθω. Πήγα μέσα στο σπίτι, λέω έτσι και έτσι. Λοιπόν, παίρνω το μεσημέρι, μετά το μεσημέρι μου λέει, σου κατασχέσαν το Λουνατσάσκι, μου την οφεωνήσαν τα βιβλιοπωλεία. Λοιπόν, περιμένω να νυχτώσει, να σκοτεινιάσει, γιατί κατάλαβα ότι είμαι, αφού μου κατασχέσαν το Λουνατσάσκι, είμαι υποδίωξη, να περάσω σε αυτόφορο. Αυτόφορο εξύβριση στη θρησκείο, 2 χρόνια φυλακή. Θα σε πιάσω ένα προετοίμαστο. Είναι ο νόμος 5.000. Μου λέει, τι δεν είναι την παραγγελία του Αγγελέα. Και κάθομαι εγώ και γράφω εκεί πέρα μια είδηση. Αλλά δεν υπήρχαν φωτοτυπίες ούτε τίποτα. Υπήρχαν 13 καθημερινές εφημερίδες και κάθομαι και την γράφω με το χέρι 13 φορές. Και γυρίζω και τη μοιράζω σε όλες τις εφημερίδες. Την άλλη μέρα. Μεσαιωνική ενέργεια της Ιεράς Συνόδου. Κατεσχέθη το βιβλίο του μεγάλου σοφού Ανατόλου Λουνατσάσκι. Διώκεται ο εκδότης του. Όλος ο τύπος εκεί και του συγκροτήματος και οι δημοκρατικές, ας πούμε. Η Ακρόπολη έγραψε εναντίον με ένα σχόλιο. Οι άλλες ήταν όλος άλλος τύπος υπέρ. Γίνεται αυτό. Κάθομαι εγώ τώρα, κάνω λούφα για να περάσει το αυτόφορο. Οι χαφιέδες πήγανε εκεί που έμεινα στην Καλυθέα, Λασκαρίδου 1. Τους είπε ο σπιτογικοκύρης ότι παντρεύτηκε και έφυγε από εδώ. Και παντρεύτηκε, μάθανε την κόρη του Κλεάθη. Κλεάθης γνωστή ταυτότητα στη ασφάλεια, που διαρκεί διωγμό. Έρχονται εδώ. Και έρχονται στην Κέρα Μαρία, 2 μεριέκους. Μαρίκα τη λέγανε. Στην Κέρα Μαρίκα, είπα Κέρα Μαρία, συγγνώμη. Πρώτη φορά έκανα τέτοιο σφάλμα στη ζωή. Λοιπόν, έρχονται λοιπόν 2 τύποι χαφιέδες εκεί με τα καβουράκια και με τα κάτι ντρίλινα κουστούμια ρίγε. Και έρχονται και λένε, Κύριε Μαρία, μου είναι ο Βαγγέλης. Λέει, τι είσαστε εσείς, φίλοι του. Δεν μοιάζετε για φίλοι του. Λέει, πού είναι, λέει, ξέρεις. Μπορεί ρε παλιό χαφιέδες λέει, να ξέρει η πεθερά που είναι ο γαμπρός. Μπορεί να είναι στην Ελβετία. Και φύγανε οι χαφιέδες. Εγώ περίμενα, ήμουν όλη μέρα εκεί πέρα βέβαια και εγκυμονούσα τότε. Ήμουνα στον 5ο μήνα κάπου, όχι λίγο πριν από τον 5ο. Και μετά το Μάη απέβαλα. Γιατί πιστεύω ότι ήταν αυτή η όλη μέρα, όταν τελείωσε το όλο θέμα, εγώ ήμουνα τελειωμένη. Είχα φτάσει να μην μπορώ να, δεν σκεφτόμουν πια τίποτα, δηλαδή δεν ξέρω και πιστεύω ότι ήταν γιατί δεν το έχω πει του Βαγγέλη μέχρι τώρα η αλήθεια. Όχι, τώρα. Ναι, τώρα τα ακούσω. Είναι πολλά που δεν ξέρεις. Πώς έληξε αυτή η υπόθεση, καταδικαστήκατε? Αθώθηκα πανηγυρικά, θεωρήθηκε επιστημονικό το βιβλίο, αλλά με κατέστρεψαν οικονομικά ως εκδότη
και βρέθηκα εργάτης στη Γερμανία μετά. Zwei, drei links Genosse, warum du auch eine Arbeiter bist. Σύντροφε, 2-3 αριστερά, στο ενιαίο μέτωπο, σύντροφε, γιατί και εσύ ένας εργάτης είσαι. Το τραγουδάγαμε στη διαδηλώση στη Γερμανία. Μετά τις 29 Απρίλη που αθώρωμε, μετά το αρχές του Μάη λοιπόν, δεν έχω που τη κεφαλή κλείνω και διαβάζω στις εφημερίδες ότι ήταν εργάτης στη Γερμανία. Και λέω, για στάσου ρε, εγώ είμαι και εφαρμοστής. Δεν μου δίνει διαβατήριο ασφάλεια. Γιατί πώς πας στη Γερμανία, ως τι πας, λέω ως εφαρμοστής. Εφαρμοστής εδώ, εσύ είσαι εκδότης, δημοσιογράφος, τι εφαρμοστής. Λέω, είμαι και εφαρμοστής. Ανήκω στην κατηγορία των ανθρώπων που πιάνουν πότε την μέρα, πότε το σφυρί, ανάλογα με τις συνθήκες. Ακούστε εδώ κύριε Σακάτο. Έχουμε, και αυτά τα έχω στο βιβλίο αυτό μέσα, το διάλογο λεπτομερώς. Ακούστε εδώ κύριε Σακάτο, έχουμε τη δυνατότητα να κρίνουμε τα χωριστές σας στο εξωτερικό, αλλά εκεί που θα πάτε μην γεννήστε και οργανώνετε τους εργάτες, γιατί θα σας στείλουν πίσω δεμένο και θα σας κοντίνουμε. Του λέω, εγώ δεν έδωσα υπόσχεση ποτέ για τίποτα και σε κανένα, πράττω πάντοτε κατά συνείδηση κι αν με στείλουν πίσω δεμένο όπως λέτε και πέσω στα χέρια σας και είναι του χεριού σας, κοντίντε με. Αφήστε τις θεωρίες κύριε Σακάτο και κοιτάξτε τη δουλειά σας. Οι θεωρίες νομίζω, απαντάω εγώ, θεωρίες νομίζω ότι αφορούν το μυαλό και τη συνείδηση του καθενός και δεν εμπίπτουν νομίζω στις αρμοδιότητες της αστυνομίας. Παραλαμβάνει τώρα στον Αιγικό. Πρόσεξε καλά. Παραλαμβάνω, εκεί που θα πας, μην γεννήσεις και τους εργάτες, θα σε στείλουν πίσω μέρα να σκόψουμε τα πόδια. Όταν φύγαμε από εδώ, την αρχή του ταξιδιού, φύγαμε με το καράβι Κολοκοτρώνη μέχρι την Ιταλία, το οποίο ήταν γεμάτο βέβαια, μας δώσανε ένα καρπούζι για τη διαδρομή και κάτι κονσέρβες, δεν θυμάμαι καλά, ναι. Τέλος πάντων, τη βγάλαμε εκεί στο κατάστρωμα, φτάσαμε εκεί στο καράβι μέσα βέβαια, μπορούσαμε να κινηθούμε, να περπατήσεις λίγο στο κατάστρωμα, αυτός μέχρι να φτάσει στην Ιταλία. Φτάσαμε στο Μπάρι, μας βάλανε στο τρένο μέσα, όπως βλέπεις... Όπως μεταφορά στον πόλεμο. Όπως βλέπεις μεταφέρανε τους κρατούμενους στον πόλεμο. Τους κρατούμενους ακριβώς μέσα στην αυτή. Εγώ έκανα το ταξίδι από το Μπάρι μέχρι Μόναχο όρθια, δεν έπεφτες κάτω στο διάδρομο, γιατί σε στήριζε ο πλαϊνός, ο μπροστινός, ο πίσω και τα λοιπά. Μόνο γι' αυτό το λόγο δεν έπεφτες κάτω. Και όλο το ταξίδι... Κανείς δεν ήξερε λέξη γερμανικά. Ναι, κανένας βέβαια. Ήταν ένας Γερμανός συνοδός μας, ο οποίος ήξερε κάτι λέξεις ιταλικές και ήξερα και εγώ κάτι λέξεις ιταλικές και εγώ έκανα μέσω 5 λέξεων γερμανικό που ήξερα. Και φτάνουμε στο Μόναχο και μας κατεβάζουν σε κάτι υπόγεια. Κάτω από το σταθμό, σε κάτι καταφύγια. Διάβαζα τότε και το βιβλίο Γυμνό ανάμεσα στους λύκους. Τότε το διάβασα, δεν αναφερόταν. Τότε το άρχισα, ναι. Ήταν ένας τύπος που μπορεί να ήταν και στην κατοχή εκεί πέρα, μπορεί να ήταν και το σύλλογο, σαν και δεν ήταν μεγάλο στην ηλικία. Ήταν ένα καθήκη αλήτικο που και πάει να μιλήσει στον κόσμο εκεί και λέει να μιλήσει σε εμάς. Να μας πει τι συνόηση έκανε με τους Γερμανούς και πού θα πάμε και πού θα μας πάνε, στις περιοχές που ήταν τα συμβολιά μας. Και λέει, ακούστε η ίδια, απευθυνόμενοι σε 2.000 άτομα που ήταν μέσα εκεί. Ναι, λοιπόν, ήταν τρομερή κατάσταση. Όταν φτάσαμε στο Μόναχο που μας είπανε που θα πάει ο καθένας και τα λοιπά, εμείς οι 3 γυναίκες από κολονία χωρίσαμε μάλλον. Εσύ πήγες για Βούπερταλ και εμείς για Οπλάδεν. Εσείς πήγατε με τοπικό. Ναι, και εμείς για Οπλάδεν. Φτάσαμε στο Οπλάδεν και εκεί μας περίμενε ένας Γερμανός να μας παραλάβει
ο οποίος ήταν υπάλληλος του αλλοδαπών και όταν άκουσε ότι έρχονται 3 Ελληνίδες και αυτά, παρακάλεσε εκεί με το διευθυντή και αυτά να έρθει να μας παραλάβει αυτός, γιατί ήξερε αρχαία ελληνικά. Και ήρθε ο Γερμανός και επίσης δεν πήραμε χαμπάρι τι μας έλεγε. Μόλις πήγα εκεί, η πρώτη μου δουλειά ήταν το 61, τον Αύγουστο, τέλη Αυγούστου, αρχές Σεπτεμβρίου του 61 πήγαμε. Το 60. Στο 61 ιδρύω την κοινότητα κολονίας, ελληνική κοινότητα εργαζομένων κολονίας και περιοχής. Κάτω είναι απεργία στις μικρές βιομηχανίες μετάλλου της κολονίας για αύξηση μισθών. Ζητάγαμε 8%. Μετά κάναμε τη μεγάλη απεργία πανγερμανική που επιβάλαμε το 35ωρο. Αυτή είναι η εφημερίδα που βάλετε στη Γερμανία. Στη Γερμανία. Λοιπόν, αυτή η εφημερίδα έχει αφήσει εποχή. Γιατί εγώ είχα ειδικό νομικό να του δίνει στους εργάτες συμβουλές για τα ζητήματά τους στα εργατικά. Ειδικό συνεργάτη για τα φοιτητικά. Εγώ δεν είχα θέμα ακόρ, δεν με ενδιέφερε. Αλλά δουλεύοντας, παρά το ότι έκανα πλάκα εκεί με τους συναδέλφους και ξέρω εγώ, δούλευα γρήγορα. Και έρχεται ένας και με χρονομετρεί. Και πάει και λέει στους Γερμανούς, εσείς κάνετε τόση ώρα να κολλήσετε ένα στρόβιλο και ο Έλληνας τον κολλάει στη μισή ώρα από εσάς. Χωρίς να έχω. Και έρχεται ο επικεφαλής των ηλεκτροσυγκολητών, ο Γερμανός συνδικαλιστής και μου λέει, συνάδελφε, μου λέει, ξέρεις, μην τελειώσει γρήγορα που λέει τη δουλειά, γιατί μας έκανε παρατήρηση αυτός, ότι εμείς κάνουμε να πούμε, σε σχέση με σένα, κάνουμε διπλό χρόνο. Λοιπόν, λέω, με συγχωρείτε, δεν ήξερα ότι υπάρχει την νόρμα τέτοια και ότι υπήρχε χρονομέτρηση της ώρας. Ας πούμε, μια από εκεί και πέρα άρχισα να πετάω φασίνες στο διπλανό, ξέρω εγώ, η ώρα να μην τελειώσω γρήγορα. Στο γυροκομείο δούλεψα μόνο 6 μήνες. Εκεί έμαθα και σε αυτούς τους 6 μήνες, μπορώ να πω, τα γερμανικά, με την έννοια ότι ήταν μια Γερμανίδα η οποία ό,τι έπιανε στο χέρι της μου το έδειχνε και μου έλεγε... Πώς λέγεται? Πώς λέγεται? Ρατσισμό δεν νιώσαμε στην αρχή εμείς. Και μετά έκανα δική μου δουλειά. Ως μοδίστρα? Ναι, σαν μοδίστρα. Αυτά τα... εδώ που τα λένε το χρυσό ψαλίδι και κάτι τέτοια. Δεν είχα πια με το συνδικάτο. Βέβαια έπαιρνα μέρος με την έννοια όταν γινόντουσαν εκδηλώσεις του συνδικάτου για την απεργία που αυτά ήμουν εκεί με την... Εγώ ό,τι ώρα και να ερχόμουν σπίτι, μα τις 3 το πρωί, θα έβγαζα τους κιλοβόλτα, Τις 3 δεν τον έβγαζε βόλτα, τον έβγαζα εγώ. Εδώ βλέπω, έχετε κορμιζάρει ένα δημοσίευμα που λέει έφυγε για πάντα στα 15 του ο Γεροφέλιξ, ο σκύλος σύντροφος του συγγραφέα Βαγγέλη Σακάτου. Καλά, λοιπόν, ο Φέλιξ, οι Γερμανοί σύντροφοι, όλοι οι Γερμανοί, ας πούμε, συνδικαλιστές, οι συνάδελφοι συνδικαλιστές και οι σύντροφοι της άκρας αριστεράς και το σωματείο των θυμάτων του ναζισμού, το λέγανε το Φέλιξ Treuerste Hund der Arbeiterbewegung, που είχα πει ο πιο πιστός σκύλος του εργατικού κινήματος. Ο Φέλιξ είχε στο λουρί του απάνω κονκάρνες που έλεγε Ich will leben, θέλω να ζήσω. Αντιπυρηνική. Ναι, στις διαδηλώσεις και στις πορείες ειρήνης που κάναμε και λοιπόν, και ερχόταν οι αστυνομικοί και τον φωτογραφίζανε με τις κονκάρνες. Ξέρω, η αστυνομία μόλις άκουγε το Φέλιξ έξερε ότι είμαι εγώ εκεί. Είμαστε και εμείς εκεί. Και οι σκύλοι της εργατικής τάξης πάνε στον Παράδεισο, είναι ο τίτλος. Κι απάνω στον ασβέλακτο και στην αγραπηδούλα, απάνω στον ασβέλακτο και στην αγραπηδούλα. Εγώ είμαι η Ναταλία και δεν ξέρω κατά πόσο ξέρουν όλοι, ας πούμε, ότι η γυναίκα, η σύζυγος του Λέον Τρότσκι ήταν Ναταλία και το όνομα το δικό μου προέρχεται από εκεί. Και γι' αυτό έχω το όνομα Ναταλία και δεν έχω κανένα όνομα καμίας γιαγιάς.
Και η μάνα του πατέρα μου όμως εξαγριώθηκε πάρα πολύ όταν έγινε αυτό. Κάποια στιγμή, λέω στους γονείς μου, ο Στέφαν, Γερμανός ήταν, ο Στέφαν και εγώ είμαστε μαζί τώρα, ας πούμε. Αυτός ήταν όμως πάρα πολύ ψηλός. Και του πατέρα μου δεν του άρεσε αυτό, ότι θεώρησε κάπου θα σκεφτόταν, δηλαδή ήταν φανερό ότι δεν του άρεσε, ότι τώρα φίλο δεν είναι νωρίς, ή ξέρω εγώ, γενικώς. Και ξαφνικά λέει, κοιτώντας προς τα πάνω, γιατί αυτός ο Γερμανός ήταν 1 μέτρο και 98, και εγώ ήμουν 1 μέτρο και 48 τότε. Και ο πατέρας μου λέει, για να πω την αλήθεια, δεν νομίζω ότι πρέπει να έχεις φίλο. Και τώρα αλλά είμαι κομμουνιστής. Δεν επιτρέπεται, και κατά τον κομμουνισμό δεν επιτρέπεται η καταπίεση έτσι, δηλαδή είχε και μια ροή εκεί, είχε και μια εξέλιξη. Και γι' αυτό το λόγο, καλά εντάξει, αλλά έπρεπε να διαλέξεις αυτόν με αυτό το boy. Δεν μπορούσε να ήταν κοντύτερος. Εμένα μου άρεσε πάντα ότι η οικογένειά μου ήταν διαφορετική. Ότι υπήρχε ακόμα κάτι άλλο εκτός από την κανονική ζωή που ζούμε κάθε μέρα και κάνουμε έτσι, ας πούμε, και ήταν κάτι. Αυτή η επιρροή, παραδείγματος χάρη της οικογένειας, ο γιος μου έχει το όνομα Λέων. Πώς αισθανθήκατε και πώς αντιδράσατε όταν μάθατε ότι έβγαλε τον εγγονό σας Λέων? Είναι νορμάλ, δεν έδρασα ούτε τίποτα, ξυπακούεται. Ακριβώς. Δεν μπορούσα να το βγάλει αλλιώς. Πώς θα το έκανε Βυσσαρίωνα που είναι ο πατέρας του Στάλιν. Στάρματα προς τον αγώνα, για τη χιλιά κρύβει τη λευτεριά. Είχε τον πολύγραφο τότε μέσα στο υπνοδωμάτιο και κάναμε προκηρύξεις και τέτοια με τον πολύγραφο που τα έβαζε στο κρεβάτι των γονέων. Ήταν έτσι, γιατί ήταν, ξέρεις, όχι μόνο ένα, αλλά ήταν 5-6 σελίδες, ας πούμε, για θέματα. Και ήταν βαλμένες έτσι απάνω στο κρεβάτι των γονιών μου και εμείς τα παιδιά, ένα παιδί γόμενο πιο μικρή, ο Φρανκ είναι 1 χρόνο, 2 Γερμανάκια, που μεγαλώσαμε μαζί εκεί στο σπίτι. 1 χρόνο πιο μεγάλος από μένα, ο άλλος 3. Και ένας έκανε στο πολύγραφο, ο άλλος, το δεύτερο παιδί πήγαινε και παίρνει τα τέτοια και το τρίτο έβαζε το τάκα, ας πούμε. Πανελλήνια Αντιδικτατορική Ένωση περιοχή Ρήνων Ούπερ Λεβερκούζεν. Κατεβήκαμε εμείς και πήγαμε στην Κολονία και διαλύσαμε την πρώτη συνάθρηση των αυτών που θέλουν να γιορτάσουν την επέτειο της Χούντας, την πρώτη 21η Απριλίου τον πρώτο χρόνο δηλαδή, και μαζί με Γερμανούς αριστερούς τους διαλύσαμε την εκδήλωση, δεν έγινε στο θέατρο Σαλτόρι, και λέγανε στη συνέχεια ότι θα πάμε στο Πλάτη να καθαρίσουμε το Σακάτο, μέχρι που ο δήμαρχος μου πρόσφερε άλλο σπίτι για να μπει μες στην εξοχή του. Πήγε ο εισαγγελέας και ξαναείδε το φιλμ αυτό, ήταν αξιωματικοί της Χούντας εκεί μεταφιεσμένοι σε εργάτες και διευθύνανε την τρομοκρατία εναντίον των Ελλήνων εργατών και φοιτητών της Γερμανίας και της Ευρώπης, και έκανε 7 απελάσεις με βάση τον νόμο κατασκοπία εις βάρος προσφύγων. Οι ύλες άνεμοι γύρω μας πνέουν, τέκνα του σκότους εμάς κυνηγούν. Στις στέρες μάχες βρισκόμαστε τώρα, κι ανώστες τύχες εμάς καρτερούν. Στις στέρες μάχες βρισκόμαστε τώρα, κι ανώστες τύχες εμάς καρτερούν. Εδώ είναι οι τόποι των μαχών. Αργοστόλη, ακροτήριο Μούντα, κορυφή Τηλέγραφου, Λαυγάτα, Δειλινάτα, Φαρακλάτα, Φάρσα. Εδώ σκοτώθηκαν 1.200 με 1.500 άντρες, έπεσαν στη μάχη. Ιταλοί. Έχει μείνει αυτός ο στρατός πάνω στη Φάλαρη, Άδενδρο, Γιάννη, Δρογουνό
Και εκείνος ο Σεπτέμβρης ήταν ένας γαϊδρός Σεπτέμβρης, τρομερίζες, ήταν καύσωνα λέτε και ήταν Ιούλιος. Και ήταν ο στρατός χωρίς επιμελητία, χωρίς νερό, χωρίς τρόφιμα και χωρίς πυρομαχικά. Και ερχόταν 300 αεροπλάνα την ημέρα. 10 αποστολές θερίζανε, κυρίως με τα μυδράλια, αλλά και με βόμβες όταν ήταν συγκεντρωμένα το πλήθος εκεί πάνω, στη Βαλάρη. Και έσπασε το ηθικό τους και παραδιδόταν ομαδών ολόκληρα συντάγματα και επί τόπου τα εκτελούσανε. Εάν οι Ιταλοί δεν μας δίνανε όλο το φαρμακευτικό τους υλικό, όλο το νησί θα είχε πεθάνει από τύφο. Γιατί τα 10.013 άνθρωποι άθαυτοι πάνω στο νησί. Πώς ερχόταν τα γερμανικά Στούκας που είναι εδώ, ερχόταν μαζί για τα όρια. Αυτά τραβάνε την άκρη του άντερου του νεκρού και ξετυλίγεται το άντερο. Και πέταγε αυτό στον ουρανό και κρατώταν στο άντερο από την μια άκρη. Και έβλεπε στον ουρανό κάτι πουλιά που κρατάγανε σκοινιά. Και δεν ήταν σκοινιά, ήταν τα άντερα του νεκρών. Λοιπόν, πάμε μέσα. Και ελληνικά και ιταλικά. Ορισμένα. Στην Κεφαλονιά πεθάνανε περίπου όλη την μεραρχία Άκουη. Για τα νούμερα, ξέρετε, υπάρχει μία μικρή διαφορά. Οι ιστορικοί δεν έχουν ακόμα κατασταλάξει πόσα είναι τα νούμερα, αλλά οπωσδήποτε μιλάμε από 5.000 μέχρι 10.000. Όλη η μεραρχία Άκουη ήταν 12.000 άνθρωποι. Το Κορέλι, πήρα εγώ το βιβλίο γιατί το διαφημίζανε. Μετά έγινε το Κορέλι. Ήρθα στην Κεφαλονιά να γράψω. Και διαβάζω και δεν πίστευα στα μάτια μου και πήρα την αριστερά. Διάβασε το βιβλίο του Κορέλι και δεν πίστευε στα μάτια. Το βιβλίο που είναι απλώς πλαστογραφία και απάτη και λογοτεχνικά άχρηστο τελείως, δηλαδή του κερατά να πούμε, πέρασε ότι είναι σπουδαίο βιβλίο και όλοι μιλάγαν για Κορέλι και αγοράζαν Κορέλι. Λοιπόν, εγώ τότε έγραφα κριτική βιβλίου και το διαβάζω. Το Ελλάς ήταν μια συμπορία εγκληματιών πάνω στον Ένο που βίαζε Έλληνες γυναίκες, σκότωνε τα έμβρια. Ο Ελλάς παρατηρούσε τους Γερμανούς και τους αντέγραφε. Ο Χίτλερ δεν μπορούσε να έχει καλύτερους μαχητές από κάτω. Θέλω να μου πείτε αν έχετε δει την ταινία. Αν την έχω δει, της έχω αλλάξει την Παναγία. Έχω μέσα κριτική που την κάνω σκόνη. Λοιπόν, σινεμά. Το Μαντολίνο του Λοχαγού Κορέλι του Τζον Μπάιντεν. Σχόλιο του Βαγγέλη Σακάτου. Έχω μαζέψει από όλο τον ελληνικό τύπο όλες τις κριτικές, δεν είναι ούτε μία λέξη θετική για το φιλμ. Ούτε μία λέξη. Και από εκεί λέω και στο τέλος τη δική μου άποψη. Ποια είναι με δύο λόγια δική σας άποψη? Ότι είναι απέταμα, είναι μια πλαστογραφία, είναι μια προσπάθεια να ευτελίσει τις ιστορικές προσωπικότητες του Μπαμπαλόγη και της Μαρίας Σταματάτου. Και να του κάνει μια γκόμενα με τον Λοχαγό που μόνο το Μαντολίνο έπεσε και με Ζαμπανφού. Αυτός εδώ είναι ένας εκτοσφαγέων, ο Ράινχολτ Κλέμπεν, διοικητής του τρίτου τάγματος του 98ου συντάγματος ορεινών κυνηγών καταδρομέων, υπεύθυνος εκτός των άλλων και της ομαδικής εκτέλεσης 400 Ιταλών εχμαλώτων στην περιοχή της Θηνιάς, αντισυνταγματάρχης στον Ομοσπονδιακό Στρατό της Γερμανίας ως ο αρχαιότερος του Μίτενβαλτ. Μετά στο στρατό της Ομοσπονδιακής Γερμανίας, της Γερμανικής Μπουρζουαζίας, αντισυνταγματάρχης. Ο κύριο Βαγγέλης είναι από τους λίγους Έλληνες συγγραφέας που ασχολήθηκε με το θέμα αυτό και είναι πολύ δραστήριο και γράψει ένα πολύ ωραίο βιβλίο που μεταφράστηκε και στα Ιταλικά
που λέει με λεπτομέρειες σκηνές από τις ημέρες της σφαγής που δύσκολα βρίσκεστε στα έργα, στα ελληνικά. Και πληροφορήθηκε το κοινό Γερμανός ότι εδώ η σφαγή έγινε από τη Wehrmacht, που είναι το πιο πολύ σημαντικό. Δηλαδή δεν ήταν στην Κεφαλονιά ούτε SS ούτε φανατικοί ναζιστές, ήταν το κανονικό στρατό γερμανικό που έκανε τη σφαγή. Η μέρα που αφέθηκες Κελνίδης και φεύγεις οδηπόρος για τα Σούσα. Πάμε στην ελληνική κοινότητα εργαζομένων κολονίας και περιοχής. Αυτή η κοινότητα ιδρύθηκε από μένα και από μερικούς άλλους Έλληνες της κολονίας όταν τότε το 60-61 που πρωτοβρεθήκαμε εδώ στη μετανάστευση, ο ελληνισμός της κολονίας και περιοχής ήταν 22.000. Εγώ υπήρξα γραμματέας της 14 μήνες και συντάκτης του καταστατικού της. Αισθάνομαι αισθήματα συγκλονιστικά, αλλά το πιο συγκλονιστικό συναίσθημα είναι ότι από τους παλιούς δεν θα δώσει σχεδόν κανέναν. Τα 9-10 έχουν πεθάνει κιόλα. Και από πλευράς των Γερμανών συγγραφέων, διότι και οι Γερμανοί έχουν απώλειες προσώπων. Wir begrüßen hier einen sehr bedeutenden Mann, der es gewagt hat, in einer Zeit großer Unruhen in Griechenland sich gegen das Unrecht aufzulehnen. Und das hat er in Griechenland gemacht und er war ja auch politischer Flüchtling, musste in Deutschland leben und allein diese Leistung, sich gegen das Unrecht zu wehren, aufzustehen, gegen eine Übermacht sich zu wehren, das ist eine Lebensleistung neben den vielen anderen Aktivitäten, die uns gleich Herr Schönthaler erklären wird. Ich hoffe für uns und für die Menschheit bessere Tage, ein besseres Leben ohne Krieg, ohne Nationalismus, ohne Faschismus in eine Gesellschaft, die ganz wichtig für die Menschen aufbauen. Όσοι Έλληνες είναι εδώ μπορεί να έρθει να τους δώσω από ένα βιβλίο του Κάλμου. Και δώσ' μου να γράψω και για τη Φερμάντ. Ναι, θα σου γράψω. Έχεις κουράγιο ακόμα, έτσι. Έχω βέβαια. Άντε, μπράβο. Παρά το ότι έχασα την κάτω μου μασέλα. Καλά τώρα τη μασέλα. Γράψε ημερομηνία σήμερα πόσο είναι. Ναι, και υπογραφή. Gehst du weg? Ein Minute, warte. Εκ του 2022. Φεύγεις για Βρυξέλλες. Ναι, έλα γύρω από τα γη. Και δεν ξέρεις ούτε καν. Τι δεν ξέρω. Ας θα ξαναειδωθούμε, πας στις Βρυξέλλες και αυτά. Πώς δεν θα ξαναειδωθούμε. Πολλές φορές με παρασέργει το θέμα μου και κοιμάμαι και κοιμάμαι στις 6 το πρωί. Δηλαδή σταματάω να δουλεύω στις 6 το πρωί, στις 7. Πολλές φορές δεν κοιμάμαι καθόλου. Μετά συνεχίζω να κάνω ό,τι κάνω και θα κοιμηθώ το βράδυ. Ο τίτλος της παρέμβασης μου είναι «Εναλλακτική λύση μόνο ο σοσιαλισμός». Josef, ciao. Alles gut. Es lebe die Weltrevolution. Ich sage immer das. Ζήτω η παγκόσμια επανάσταση του. Δεν είμαστε θύματα αυτού του κόσμου. Εμείς το δημιουργήσαμε. Εμείς μπορούμε να το αλλάξουμε. Στη σημερινή παγκόσμια κρίση αυτού του συστήματος
που προσφέρει στην ανθρωπότητα μόνο πολέμους, προσφυγιά, ανεργία, πείνα, θάνατο, εξαθλίωση και λοιμούς, οι εργαζόμενοι μπορούν και πρέπει να αντιτάξουν τη δύναμή τους, όχι γενικά και αόριστα, αλλά τελείως συγκεκριμένα και οργανωμένα. Εργαζόμενοι όλου του κόσμου, γρηγορείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Η λάβα φουσκώνει, απλώνει, θεργεύει, γκρεμίζει με λαθρόνους και κλέβει. Όλα αυτά που πέρασαν Μητσοτάκηδες και αυτοί, εδώ τώρα για έκτακτα, μένουν μόνιμα. 3 μισθούς κόβουνε τώρα, που δεν θα κόβουν τίποτα να πούμε. Στους αυτούς που σταματήσανε για λόγους ασφαλείας, υγείας. Αυτή τη δουλειά. 50 εκατομμύρια άνεργοι στην Αμερική. Δηλαδή για να έρθει η ανθρωπότητα εκεί που ήταν πρώτα, θέλει 200 χρόνια. Εδώ, μια χαρά ήταν. Στην καλύτερη θέση. Ωραία. Έλα φράου σε κάτω. Meine liebe Frau. Έλα στα γλυκόλογα τώρα και ξέρεις. Στην γερμανική του ξηγέμε. Ωραία. Εκεί είναι το κρεμισμένο. Δεν είναι το κρεμισμένο εκεί. Αυτό είναι καινούργιο παιδί μου, εδώ ήταν αυτό που γκρεμίσα. Εδώ είναι εκτελεσμένοι οι 200 της πρωτοπαλιάς της Κεσαριανής του 1944. Έλληνες κομμουνιστές κρατούμενοι οι περισσότεροι. Έρχομαι όταν είναι πρωτομαγιά που γίνεται η εκδήλωση και νιώθω πάρα πολύ άσχημα. Ειδικά και τώρα συγκινούμε όταν περνάω αυτό το στενό πράγμα τώρα. Σκέφτομαι 10 άτομα περνάγανε για να τα εκτελέσουν. Τι να σου πω δηλαδή, δεν ξέρω. Πάντοτε μου πιάνουν τα κλάματα. Αυτό είναι. Εδώ ήταν στην πέρα τα Πολυβόλα και τους 200 Κεσαριανείς τους εκτελέσανε 20-20. 20-20. Ήτανε και μια άλλη γιαγιά παραπάνω από εκεί που μένω εγώ τώρα, η οποία είχε 2 αγόρια και ήταν και τα 2 φυλακοί. Και πήγαν και την βρήκανε και τις λέγανε να τους πει να υπογράψουν για να γλιτώσουν. Και η γιαγιά είπε ότι αν το κάνουν αυτά δεν θέλουν να το ξανά, να υπογράψουν. Η πίστη μου στον άνθρωπο, τίποτα άλλο. Πίστη στον άνθρωπο. Θα συνεχίσουμε την κουβέντα μας με τον Βαγγέλη Σακάτο. Βαγγέλη, μ' ακούς? Ναι, βεβαίως. Μ' αρέσει πάρα πολύ, Βαγγέλη Σακάτο, ότι έχεις φτάσει στα 90 σου και πραγματικά και η σκέψη σου και τα σχέδιά σου και οι προοπτικές σου είναι σαν ενός 20άρη. Κοίταξε, έχω 5-6 σοβαρές ασθένειες στην καρδιά και άλλες τόσες, και την καρδιά την έχω καταστρέψει γιατί είχα καταργήσει τον ύπνο. Λοιπόν, έχω πολύ σοβαρές, 5 σοβαρές παθήσεις στην καρδιά, 6, άλλες τόσες στα πνευμόνια, αλλά νιώθω εντάξει παρόλα αυτά. Εξακολουθώ να νιώθω νέος. Η ζωή είναι μια διάρκεια και μια διαδικασία. Κάποτε θα τελειώσει. Δεν με νοιάζει φράγκο. Ξέρεις τι με νοιάζει εμένα? Δηλαδή με στενοχωρεί. Θέλω να τελειώσω αυτόν εδώ τον τελεγέ
που πάει να ξεπλύνει τους τερματασφαλίτες στην Κεφαλονιά, όπως τέλειωσα με τον Τεμπερνιέστερα από 10 χρόνια πολεμική, και να τελειώσω με τα τετράδια της Ακροαπνίας, που είναι 2.260 σελίδες. Και έχω κι άλλα 3-4-5 έτσι ανοιχτά θέματα, τέτοια που πρέπει να τελειώσω. Θέλω ακόμα 10 χρόνια, 15 για να τελειώσω όλα αυτά. Πιστεύω, ο Ζορμπάς έλεγε άνθρωποι σαν και μένα πρέπει να ζουν 1000 χρόνια. Το ίδιο λέω και εγώ, πιστεύω θα ζω 1000 χρόνια, αν θα ζήσω μέχρι 100. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους τους ακροατές, τους χαιρετώ και τους εύχομαι καλή επανάσταση. Η μόνη ευχή που δίνω εγώ, δεν έχω άλλη. Είναι μοναδική. Και αυτό μια ζωή. Δεν έχω όρια να συμβιβαστώ σε τίποτα. Λες την αλήθεια, δεν τη λες. Δεν έχει μεσοβέζικα πράγματα και το κάναμε μπουρδέλο. Με συγχωρείς κιόλα για την έκφραση. Αξίζει να ζει γιατί η ζωή είναι όμορφη και ωραία. Δεν χάνομαι στα τάρταρα, μοναχά ξαποσταίνω. Στη ζωή ξαναέρχομαι και λαούς ανασταίνω. Ποιος το λέει αυτό? Πείτε μου, Παλαμάς. Στο θάνατο διένει.